Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, προχθές είχα πάρει αυτό το σκράτς εδώ πέρα. Τύχη στα κόκκινα. Μου έχει βγάλει το 32, το 35, το πέταλο, πάλι το 32 και 2 φορές τα 35. Έπαθα ένα ψιλοσόκ στο πρακτορείο όταν πήγα και το πήρα. Ήταν το τρίτο που πήρα. Αυτό είχα πάρει από το 35 και μετά. Και λοιπόν εδώ τι μου βγάλε, 10 ευρώ. 10 ευρώ εδώ, άλλα 10 ευρώ εδώ, εδώ το πέταλο 50 ευρώ, μετά άλλα 10 ευρώ και άλλα 10 ευρώ, 90 και 10, 100. Εδώ είναι και η απόδειξη. Ένα εκατοσταράκι πήρα από εδώ πέρα. Είναι και πολύ δύσκολο να βρεις εκατοστάρι σε αυτό το scratch. Έχει πολύ λίγες πιθανότητες να βρεις εκατοστάρι. Και έτυχε σε μένα. Λοιπόν, για να δούμε και τι γράμματα έχει. Λοιπόν, έχει το νι και το ήτα. Το νι και το ήτα. Λοιπόν, για να δούμε και τα άλλα τα ποσά, τι είχανε. Λοιπόν, το 51 έχει 1000 ευρώ. Λοιπόν, το 54 είχε 5 ευρώ. Το 12 1 ευρώ. Το 52 2 ευρώ. Το 29 1 ευρώ. Λοιπόν, 41 2 ευρώ. Το 21 είχε 100.000. Το 35 που κέρδιζε είχε 10 ευρώ. Το 46 είχε 1000 ευρώ. Το 33 έκρυβε τις 500.000. Λοιπόν, παιδιά, τέλεια. Βρήκα ένα εκατοσταράκι εδώ πέρα. Το πέταλο και αυτά εδώ πέρα. Λοιπόν, και την ίδια μέρα έβγαλα και αυτό εδώ. Μετά από 7 λεπτά ακριβώς. Άλλο ένα 50. 150 ευρώ εκείνη την ημέρα έβγαλα. Ορίστε, εδώ και η απόδειξη. Και άλλο ένα scratch που είχα πάρει πριν λίγες μέρες. Ήταν αυτό εδώ ο στόχος, full card, ένα δεκάρικο. Και άλλος ένας στόχος, πάλι 10 ευρώ, αλλά τι έβγαλε, που δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. 2 φορές στόχους. Και μετά άλλη μέρα είχα πάρει και αυτό εδώ. Μου βγάλα άλλο ένα 50, που ήταν μια χαρά. 4 φορές τα έχω τύχει αυτά τα συγκεκριμένα 50 ευρώ. Και η καλή νίκη είναι εδώ πέρα. Άλλο ένα εκατοσταράκι στα σμαραγδένια 7. Full card, όλα. Εδώ είναι και η απόδειξη. Όλα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιο εδώ με τις δύο τις νίκες. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.